Καλησπέρα σας, μπορείτε να ξεκινήσετε. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Είμαι η Παναγιώτα Λαμπροπούλου, Executive Director του UN Global Compact Network Greece, για όσες και όσους δεν με γνωρίζουν. Σας καλωσορίζω στο πρώτο webinar που έχουμε τη χαρά να συνδιοργανώνουμε με το ΕΛΝΙΑΕ. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας οι δύο οργανισμοί με στόχο να υλοποιήσουμε μια σειρά από webinars για να εμβαθύνουμε στα θέματα υγείας και ασφάλειας που συνδέονται άμεσα με τη βιώσιμη ανάπτυξη. Σήμερα λοιπόν θα παρουσιάσουμε τις βασικές κατευθύνσεις της στρατηγικής για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία και θα ακούσουμε και από επιχειρήσεις μέλη του UN Global Compact βέλτιστες πρακτικές που σχετίζονται με το θέμα μας. Πριν όμως περάσουμε στις παρουσιάσεις, θα δώσω το λόγο στις δύο προέδρους των δύο οργανισμών, ξεκινώντας από την κυρία Δασκαλάκη Μητυλινέου, πρόεδρο του UN Global Compact Network Greece, και αμέσως μετά στην κυρία Ρένα Μπαρδάνη, πρόεδρο του ΕΛΝΙΑΕ. Κυρία Δασκαλάκη, σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα και χαίρομαι πολύ που είμαστε σήμερα μαζί στο πρώτο webinar αφιερωμένο στις προτεραιότητες υγείας και ασφάλειας στην εργασία, θεματικής που βρίσκεται πραγματικά στον πυρήνα της υπεύθυνης επιχειρηματικότητας και της βιώσιμης ανάπτυξης. Η σημερινή μας συνάντηση εντάσσεται στο πλαίσιο της πρόσφατης υπογραφής του Μνημονίου Συνεργασίας ανάμεσα στο UN Global Compact Greece και στο Ελληνικό Ινστιτούτο Υγείας και Ασφάλειας στην Εργασία. Μέσα από αυτή τη συνεργασία ενώνουμε δυνάμεις με κοινό στόχο να ενισχύσουμε την κουλτούρα πρόληψης, να αναδείξουμε τη σημασία της προστασίας του ανθρώπινου δυναμικού και να συνδέσουμε τα ζητήματα υγείας, ευημερίας και ασφάλειας με τα κριτήρια ESG και τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης των Ηνωμένων Εθνών. Η υγεία και η ασφάλεια στην εργασία δεν είναι μόνο υποχρέωση, είναι στρατηγική επιλογή. Αποτελούν δείκτη κοινωνικής υπευθυνότητας και επηρεάζουν άμεσα την ευημερία των εργαζομένων, αλλά και την ανθεκτικότητα και βιωσιμότητα των επιχειρήσεων. Στόχος μας λοιπόν είναι να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο ανταλλαγής γνώσης και καλών πρακτικών από τα μέλη του UN Global Compact Network Greece, καθώς και να αναπτύξουμε κοινές πρωτοβουλίες και να βοηθήσουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις να καλλιεργήσουν μια υπεύθυνη, ασφαλή και χωρίς αποκλεισμούς εργασιακή κουλτούρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους εσάς για τη συμμετοχή σας και χαίρομαι γιατί έχουμε ένα πολύ μεγάλο νούμερο κοντά μας σήμερα επιχειρήσεων. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω όπως και τους εκπροσώπους του ΕΛΝΙΑΕ για τη συνεργασία και τη συμβολή τους. Εύχομαι αυτό το webinar που, όπως είπε και η κυρία Λαμπροπούλου, θα ακολουθήσουν και άλλα, να αποτελέσει μια έμπνευση για ανταλλαγή ιδεών, νέες δράσεις και πραγματικά ένα ουσιαστικό αποτύπωμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω θα σας ακούμε τώρα, κύριε Μπαρδάνη. Γεια σας και από μένα. Καλησπέρα σε όλους. Πραγματικά είναι μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε διαδικτυακά έστω έτσι όλοι μαζί και ενώνουμε δυνάμεις, γιατί όπως είπε και η κυρία Δασκαλάκη πριν, αυτός ήταν ο στόχος μας. Είναι τα δύο θέματα αυτά τα οποία έχουν άμεση συνάρτηση μεταξύ τους, η υγεία και η ασφάλεια, και πεντάστη σε όλο το θέμα της βιώσιμης ανάπτυξης και του περιβάλλοντος αυτού το οποίο όλοι θέλουμε να υπάρχει στον χώρο της εργασίας, αλλά όχι μόνο στον χώρο της εργασίας και ευρύτερα. Οπότε λοιπόν αυτή η ένωση των δυνάμεων θεωρούμε ότι θα φέρει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Ξεκινάμε με τα webinars, θα κάνουμε και άλλες δράσεις, οι οποίες όλες θα έχουν σαν αποτέλεσμα και ελπίζουμε να έχουν και άμεσο αποτέλεσμα στην υγεία, στην ασφάλεια και όπως είπε και η κυρία Δασκαλάκη και επιμένω και εγώ και το λέει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ευημερία, γιατί δεν είναι μόνο απλώς θέματα τεχνικής υποστήριξης των εργαζομένων, αλλά είναι και θέματα και ψυχολογικής και γενικότερα στο well-being, στην ευημερία των εργαζομένων και ευρύτερης κοινωνίας και όλων των ανθρώπων οι οποίοι απολαμβάνουν αυτά τα θέματα. Οπότε λοιπόν από αυτή τη συνεργασία περιμένουμε έτσι πολλά πράγματα και είμαστε σίγουροι ότι θα τα πετύχουμε και γρήγορα και αποτελεσματικά. Ευχαριστούμε πολύ και καλή μας αρχή. Καλή μας αρχή. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Βαρδάνη και κυρία Δασκαλάκη. Και περνάμε κατευθείαν στον κύριο Αντώνη Ταργουτζίδη, υπεύθυνο σχεδιασμού και συντονισμού του ΕΛΝΙΑΕ.
τον οποίο θα το ακούσουμε με μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί θα μας μιλήσει για δεδομένα, προκλήσεις και για τη στρατηγική για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Καλησπέρα σας και από μένα. Να μοιραστώ την οθόνη μου για την παρουσίαση. Είναι όρατη η παρουσίαση? Ναι, τη βλέπουμε κανονικά. Ωραία, ευχαριστώ. Στην παρουσίαση λοιπόν θα προσπαθήσουμε συνοπτικά να παρουσιάσω τα δεδομένα, τις προκλήσεις και τη στρατηγική για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Το τελευταίο διάστημα, σίγουρα το κύριο θέμα, το κεντρικό θέμα το οποίο όλοι συζητάμε είναι οι τεχνολογικές εξελίξεις και κυρίως η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία μας έχει φέρει σε μια εποχή μετάβασης. Γενικά ήταν για την εργασία, αλλά και ειδικά για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι είμαστε σε μια μετάβαση εποχής για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία, όπως επίσης αλήθεια είναι πως αυτό είναι κάτι το οποίο το επαναλαμβάνουμε για διαφορετικούς λόγους τα τελευταία 15 χρόνια σε διάφορες συναντήσεις που κάνουμε για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Φαντάζομαι ότι δεν είναι κάτι καινούριο για κανέναν όλο αυτό, ότι όταν είχε εμφανιστεί η οικονομική κρίση είχαμε μια τεράστια αλλαγή δεδομένων. Εμφανίστηκε η πανδημία, η υγειονομική κρίση, οπότε είχαμε πάλι μια τεράστια αλλαγή για τον κόσμο της υγείας και ασφάλειας της εργασίας. Ακολούθησε η περιβαλλοντική κρίση, η κλιματική αλλαγή, με ό,τι επακόλουθα έχει και αυτή στην υγεία και ασφάλεια της εργασίας. Τώρα έχουμε την τεχνολογική επανάσταση και καταλαβαίνουμε ότι δεν θα τελειώσουμε κάπου εδώ. Θα υπάρχουν διάφορα σοκ, διάφορες μεγάλες αλλαγές, γιατί πιθανότατα δεν βρισκόμαστε σε μετάβαση εποχής, αλλά στην εποχή των μεταβάσεων, όπου τα σοκ μεταφέρονται σε όλο τον κόσμο με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Και αυτή η ταχύτητα δεν επιτρέπει στην παραδοσιακή αλυσίδα έρευνα, θεσμοθέτηση, εφαρμογή να έχει επαρκή χρόνο. Γίνονται όλα μαζί όπως το είχαμε δει και στην πανδημία και το βλέπουμε και τώρα με την περιβαλλοντική κρίση. Πέρα λοιπόν από αυτές τις προκλήσεις, τις μεγάλες προκλήσεις οι οποίες έρχονται, αυτές βλέπουμε να έρχονται, υπάρχουν και σίγουρα και κάποιες άλλες που δεν τις βλέπουμε να έρχονται, έχουμε και κάποιους καινούριους παράγοντες οι οποίοι έχουν τραβήξει πια το ενδιαφέρον μας, γιατί κυριαρχούν στην υγεία και ασφάλεια της εργασίας. Ένα θέμα που είδαμε για πρώτη φορά με την πανδημία ήταν η δημόσια υγεία και το πώς σχετίζεται με την υγεία και ασφάλεια της εργασίας. Δεν μιλούσαν πια μόνο για τις επαγγελματικές νόσους. Είναι η ψυχική υγεία, η οποία γίνεται όλο και σημαντικότερη στο χώρο εργασίας. Είναι θέματα όπως η ισορροπία προσωπικής και επαγγελματικής ζωής, θέματα όπως η βία και η παρενόχληση και φυσικά όλα αυτά μαζί με τους παραδοσιακούς, όπως λέγαμε, κινδύνους για την υγεία και ασφάλεια της εργασίας, τα εργατικά ατυχήματα και τις επαγγελματικές νόσους, τα οποία φυσικά παραμένουν και επηρεάζονται από τις προκλήσεις αυτές. Τι μπορούμε να κάνουμε, ποια στρατηγική μπορούμε να ακολουθήσουμε? Γενικότερα στην υγεία και ασφάλεια της εργασίας υπάρχουν δύο στρατηγικές κατευθύνσεις τις οποίες μπορούμε να ακολουθήσουμε. Η προστασία και η πρόληψη. Για να μην πω σε θεωρητικούς ορισμούς που φαντάζομαι θα κουράσουν όλους, επιτρέψτε μου ένα απλουστευμένο παράδειγμα. Αν πηγαίνοντας για ύπνο διαπιστώσουμε ότι στο δωμάτιό μας υπάρχουν κουνούπια, υπάρχουν δύο στρατηγικές κατευθύνσεις που μπορούμε να ακολουθήσουμε. Η μία είναι να επαγρυπνήσουμε, ώστε κάθε φορά που έρχεται ένα κουνούπι να προσπαθήσουμε να το αντιμετωπίσουμε ελπίζοντας να είναι το τελευταίο. Και η άλλη στρατηγική κατεύθυνση είναι να καλύψουμε τον εαυτό μας και να προστατεύσουμε τον εαυτό μας ανεξαρτήτως του πόσα και ποια κουνούπια πρόκειται να έρθουν. Αυτή η τελευταία είναι η στρατηγική της προστασίας.
Αυτή η στρατηγική της προστασίας όσον αφορά τώρα την υγεία και ασφάλεια των εργαζομένων μεταφράζεται σε περισσότερη γνώση, περισσότερη αυτονομία, περισσότερη συμμετοχή και περισσότερα εργαλεία. Είτε μιλάμε για την ανθεκτικότητα του εργαζόμενου, είτε μιλάμε για την ανθεκτικότητα της επιχείρησης, είτε μιλάμε για την ανθεκτικότητα θεσμών. Φυσικά, αυτές οι δύο κατευθύνσεις δεν είναι ασύμβατες μεταξύ τους. Μπορούμε να τις συνδυάσουμε. Και αυτό ακριβώς κάνει η Ευρωπαϊκή Στρατηγική για την Υγεία και την Ασφάλεια της Εργασίας. Βασίζεται σε 3 βασικούς πυλώνες. Την πρόληψη, η οποία είναι η επαγρύπνηση και αντιμετώπιση των κινδύνων, όπως λέγαμε, αλλά και στην ετοιμότητα και στην αλλαγή. Και φυσικά έχει και περιφερειακούς στόχους, τεκμηρίωση, επιβολή, κοινωνικό διάλογο και χρηματοδότηση. Αυτό είναι το όραμα για την υγεία και την ασφάλεια της εργασίας στην Ευρώπη. Και φυσικά βλέπουμε ότι αυτό αναπτύχθηκε το 2002, αφότου είχαμε τις πρώτες κρίσεις, κυρίως της πανδημίας, το οποίο ακριβώς ενεργοποίησε την ανάγκη για την αντιμετώπιση απειλών, οι οποίες είναι απρόβλεπτες και θα έρθουν πολύ γρήγορα. Βασίζεται λοιπόν σε μεγάλο βαθμό στην ανθεκτικότητα εργαζομένων, επιχειρήσεων και θεσμών. Η ελληνική στρατηγική μοιάζει στο σχήμα λίγο, γιατί έχει και αυτή 3 πυλώνες, αλλά είναι σαφώς πιο εφαρμοσμένη. Δεν επικεντρώνεται τόσο πολύ σε όραμα, όπως αναφέρει η στρατηγική η ευρωπαϊκή, αλλά περισσότερο σε οργανωτικά θέματα και σε νομοθετικά θέματα. Οπότε η εθνική στρατηγική λοιπόν για το 2022-2027 επικεντρώνεται στο νομοθετικό πλαίσιο, στη βελτίωση του νομοθετικού πλαισίου, και εδώ οι πυλώνες είναι αφενός η απλοποίηση του νομοθετικού πλαισίου, το οποίο είναι ιδιαίτερα εκτεταμένο, όπως θα δούμε και σε λίγο, και στην έρευνα και νέους κινδύνους. Η έρευνα, η οποία θα πρέπει να γίνεται παράλληλα με τη θεσμοθέτηση, όπως έχουμε δει και για το θερμικό περιβάλλον, όπως είχαμε δει και παλιότερα με την πανδημία. Στο Εθνικό Σύστημα Διακυβέρνησης, το οποίο Εθνικό Σύστημα Διακυβέρνησης περιλαμβάνει συντονισμό πολιτικών, και αυτό επειδή, όπως είδαμε, και άλλοι τομείς όπως η δημόσια υγεία, όπως η οικονομία, όπως το περιβάλλον, όλα αυτά επηρεάζουν και την υγεία και την ασφάλεια της εργασίας. Απαιτείται λοιπόν ένα συντονισμός πολιτικών και επίσης επιδιώκεται η πλήρη συμμόρφωση των επιχειρήσεων με το νομοθετικό πλαίσιο. Και βεβαίως η καλλιέργεια της νοοτροπίας πρόληψης, η οποία επιδιώκεται αφενός μέσω της επιμόρφωσης, που είπαμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, είτε σε επίπεδο ατόμων, εργαζομένων, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν γνώση για τους κινδύνους και τους τρόπους από τους οποίους μπορούν να προστατευτούν, για τις επιχειρήσεις, οι οποίες επίσης θα πρέπει να αναπτύξουν τεχνογνωσία για τις δικές τους συνθήκες, και φυσικά σε ευρύτερο πλαίσιο, σε οριζόντιο πλαίσιο, καλλιέργεια της επιμόρφωσης σε θέματα υγείας και ασφαλείας της εργασίας. Και φυσικά οι συνεργασίες και ο κοινωνικός διάλογος. Η συμμετοχή, η περισσότερη συμμετοχή, την οποία αναφέραμε και πριν, η οποία είναι απαραίτητη στο να καλλιεργηθεί αυτό το οποίο ονομάζουμε νοοτροπία πρόληψης, το οποίο είναι κάτι μακροχρόνιο, απαιτεί μεγάλες προσπάθειες και απαιτεί καθοδήγηση από την ηγεσία. Αυτή λοιπόν είναι μία, ας το πούμε, σύγκριση μεταξύ της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής για την Υγεία και την Ασφάλεια στην Εργασία και της Εθνικής Στρατηγικής για την Υγεία και Ασφάλεια στην Εργασία, η οποία, όπως είδαμε, επικεντρώνει περισσότερο στην νομοθεσία. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η νομοθεσία είναι ιδιαίτερα εκτεταμένη. Φυσικά και δεν μπορώ να κάνω κάποια επισκόπηση της νομοθεσίας, θα μας έπαιρνε ολόκληρη την εκδήλωση. Μπορούμε όμως να δούμε γενικότερα σε ποια θέματα αναφέρεται η νομοθεσία υγείας και ασφάλειας. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο βασίζεται στην οδηγία πλαίσιο, η οποία καθορίζει τα γενικά θέματα ευθυνών, φορέων, θεσμών κτλ.
η οποία η πλέον πρόσφατη έκδοσή της, ας πούμε, είναι ο πρόσφατος νόμος, ο οποίος ψηφίστηκε την προηγούμενη εβδομάδα, 5239, παλιότερα είχαμε τον 3850 του 2010, και από εδώ απορρέουν νομοθετήματα για πάρα πολλά θέματα, για φυσικούς παράγοντες όπως θόρυβο, δονήσεις, φωτισμό, τα λοιπά στον χώρο εργασίας, ακτινοβολίας, για χημικούς παράγοντες, για βιολογικούς παράγοντες. Υπάρχει νομοθεσία για εξοπλισμό και εγκαταστάσεις και εξοπλισμό ατομικής προστασίας. Υπάρχει νομοθεσία για ειδικούς κλάδους, νομοθεσία για ειδικά θέματα υγείας και ασφάλειας της εργασίας, καθώς και νομοθεσία για ειδικές κατηγορίες εργαζομένων. Όπως είδαμε όμως, στο σύγχρονο περιβάλλον, στο οποίο πολύ μεγάλες αλλαγές έρχονται σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, η αλυσίδα της έρευνας και κατόπιν νομοθέτησης και κατόπιν εφαρμογής δεν μπορεί πλέον να ανταποκριθεί πλήρως στις απαιτήσεις. Για το λόγο αυτό απαιτείται μια ευρύτερη στρατηγική ανθεκτικότητας, μια μεγαλύτερη ευελιξία και μεγαλύτερη αυτονομία σε όλα τα επίπεδα όλων των φορέων, εργαζόμενου, επιχείρησης, θεσμών, ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις που είτε βλέπουμε να έρχονται, είτε δεν βλέπουμε ακόμη να έρχονται. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα είμαι στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε ερωτήσεις. Ευχαριστούμε θερμά. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα τα όσα μας είπατε και πώς οι αλλαγές που συμβαίνουν στο εξωτερικό περιβάλλον της εταιρείας ή στο ευρύτερο οικοσύστημα επηρεάζουν τόσο άμεσα αυτά τα ζητήματα. Και πολύ ενδιαφέρον επίσης και το πώς και η Ελλάδα ενσωματώνει την ευρωπαϊκή στρατηγική για αυτά τα ζητήματα. Θα καλέσω τώρα τον κύριο Στέλιο Φρέστα, HR Generalist της εταιρείας Δοδόνη. Καλησπέρα, με ακούτε? Ναι, σας ακούμε μια χαρά. Και Ωραία. Αρχικά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω κι εγώ εκ μέρους της Δοδόνης και το UNGC αλλά και το LNI για τη σημερινή πρόσκληση και προσωπικά χαίρομαι πολύ που συμμετέχω σε αυτή τη συζήτηση. Ήθελα να πω λίγο για το LNI κάποια πράγματα, γιατί έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές σε πρακτικά ζητήματα, εδώ με το τοπικό παράρτημα Ιωαννίνων. Εμάς η έδρα μας είναι στα Ιωάννινα. Έχουμε συνεργαστεί με το LNI και για την εκπόνηση μελέτης εκτίμησης επαγγελματικού κινδύνου, την οποία έχουμε και χρησιμοποιούμε σαν σημείο αναφοράς για την αναγνώριση και προστασία από τους κινδύνους. Επίσης, έχουμε κάνει αρκετές εκπαιδεύσεις με το LNI. Έχουν έρθει στο χώρο μας, μας έχουν εκπαιδεύσει για θέματα κινδύνων σε διάφορους χώρους της εγκατάστασης, σε γραφεία, κατά τη χρήση περωνοφόρων ανυψωδικών, χειρονακτική διακίνηση φορτίων. Και ήθελα ακόμα να πω ότι το LNI μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε επίπεδο γνώσης, γιατί το site του από τα προηγούμενα κιόλας χρόνια έχει άφθονο και χρήσιμο, πολύ καλά οργανωμένο υλικό, έχει πάρα πολύ νομοθεσία, ό,τι θέλει κανείς μπορεί να το βρει, οπότε χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετέχει και με το UNGC πλέον και ελπίζω να πάει καλά αυτή η συνεργασία. Είναι expert partner και για μας, όπως καταλαβαίνετε. Ακριβώς. Τώρα εμείς, σαν βιομηχανία τροφίμων, κοιτάξτε, για το τρόφιμο, η υγεία και η ασφάλεια αποτελεί και αξιοπιστία και ποιότητα. Οπότε και για μας είναι βασική προτεραιότητα η υγεία και η ασφάλεια. Και γι' αυτό. Η δική μας βέλτιστη πρακτική τώρα, την ανέφερε και ο κύριος Ταργουτζίδης προηγουμένως, είναι η καλλιέργεια μιας κουλτούρας πρόληψης στην εταιρεία. Και τι εννοώ. Επίσης είναι πολύ σημαντικό αυτή η κουλτούρα πρόληψης να υπάρχει από την αρχή που έρχεται κάποιος εργαζόμενος και από τη σκοπιά του HR για την οποία σας μιλάω εγώ, όταν κάποιος εργαζόμενος έρχεται για πρώτη φορά, έρχεται σε επαφή με την εταιρεία. Οπότε τι κάνουμε. Έχουμε δημιουργήσει ένα manual, ένα εγχειρίδιο υγιεινής και ασφάλειας, υγείας και ασφάλειας μάλλον πλέον, το οποίο το δημιουργήσαμε σε συνεργασία με τον τεχνικό ασφαλείας και τον ιατρό εργασίας και με βάση
τη μελέτη εκτίμηση επαγγελματικού κινδύνου, την οποία έχουμε σε συνεργασία με το ΕΛΙΝΙΑΕ. Από εκεί και πέρα, αυτό δημιουργήθηκε για να φέρει σε επαφή έναν εργαζόμενο, ο οποίος μπαίνει για πρώτη φορά στην εγκατάστασή μας, να φέρει σε επαφή τον εργαζόμενο με τις αρχές της υγείας και της ασφάλειας, γιατί κάποιος μπορεί να μην έχει ιδέα επί του θέματος. Επίσης, αποτελεί έναν οδηγό διαχείρισης καθημερινότητας. Πώς δηλαδή πρέπει να κινηθεί στο χώρο, τι πρέπει να κάνει, πώς γενικότερα πρέπει να έχει ένα χάρτη για να κινείται μέσα στο χώρο, ώστε να είναι ασφαλής. Αυτό για να καταλάβετε το εγχειρίδιο, το manual που έχουμε, είναι εδώ, είναι ένα manual, ας πούμε, αρκετών σελίδων. Αναφέρει διάφορα πράγματα, τις ευθύνες και τα δικαιώματα των διάφορων μερών που εμπλέκονται στην υγεία και την ασφάλεια, την αναγνώριση και πρόληψη κινδύνων, πώς μπορεί ο καθένας να αναγνωρίσει για να προλάβει ένα κίνδυνο. Αναφέρονται διάφοροι και νέοι παράγοντες κινδύνου, όπως είπε ο κύριος Τζίδης, όπως η βία και η παρενόχληση στον χώρο εργασίας και πώς πρέπει να αντιμετωπίζει κάποιος τέτοια περιστατικά. Και βέβαια έχει ένα κομμάτι το οποίο αφορά τις πρώτες βοήθειες. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι για την κουλτούρα πρόληψης είναι αυτό. Ένας ολοκληρωμένος οδηγός δηλαδή, τον οποίο μπορεί να έχει κάποιος εργαζόμενος γραπτά στα χέρια του. Από εκεί και πέρα, ο κάθε εργαζόμενος, ο οποίος έρχεται για πρώτη φορά στην εταιρεία μας, πριν ακόμα αναλάβει καθήκοντα, παρακολουθεί μια εκπαίδευση από το τεχνικό μας τμήμα, στην οποία ουσιαστικά συζητώνται όλα αυτά τα πράγματα. Υγεία και ασφάλεια, τρόποι πρόληψης, συχνότητα των ατυχημάτων, τι συμβαίνει, ολισθηρά δάπεδα, ό,τι μπορεί να περιλαμβάνει υγεία και ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Και κατά την πρώτη επαφή με την εταιρεία γίνεται αυτό, αλλά επαναλαμβάνονται σε τακτά χρονικά διαστήματα εκπαιδεύσεις, ώστε να παραμένει πάντα επίκαιρο το θέμα. Και ένα ακόμα πολύ σημαντικό, ένας τρίτος πυλώνας πολύ σημαντικός που ακολουθούμε και μας έχει βοηθήσει πολύ, είναι η πολιτική ανοιχτής πόρτας, την οποία έχουμε γενικότερα σε όλη την εταιρεία. Και το θέτω ως εξής, ότι κάθε εργαζόμενος στη Δοδόνη ΑΕ ενθαρρύνεται και θέλουμε να μας αναφέρει πιθανούς παράγοντες κινδύνου, να προτείνει λύσεις. Ένα πιθανό κίνδυνο τον οποίο μπορεί να μην έχουμε αναγνωρίσει ή ένα κίνδυνο το οποίο ενώ δεν θα έπρεπε ένας χώρος δεν θα έπρεπε να είναι έτσι, κακώς γίνεται κάποιο πράγμα. Γενικότερα όλοι ενθαρρύνονται να μιλάνε άμεσα και στο HR, αλλά σαφώς και στους προϊσταμένους που αφορά η παραγωγή, σχετικά με πιθανούς κινδύνους, ώστε να υπάρχει μια συνεχής βελτίωση. Και αυτό το θεωρούμε πολύ σημαντικό. Πάνω κάτω, η κουλτούρα πρόληψης έχει να κάνει με αυτά τα κομμάτια από τη σκοπιά, όπως είπα, του HR και προηγουμένως. Τα αποτελέσματα τώρα αυτής της προσέγγισης που ακολουθούμε. Θα σας πω ότι κάποια είναι μετρήσιμα και κάποια όχι. Το 2023 και 2024 καταγράψαμε μηδενικά εργατικά ατυχήματα. Σε σύνολο, αν δεν κάνω λάθος, 200.000 εργατοημερών στην παραγωγή. Είχαμε μηδενικά εργατικά ατυχήματα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό. Ένα ακόμα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ότι οι εργαζόμενοι μας, το πιστεύουμε και το θέλουμε, νιώθουν ασφαλείς και προστατευμένοι, το οποίο αντικατοπτρίζεται στο turnover μας. Διαχρονικά στην παραγωγή έχουμε κάτω από 5% turnover και μάλιστα αυτό το νούμερο επηρεάζεται και από συνταξιοδοτήσεις, οπότε είναι ακόμα χαμηλότερο. Ένα ακόμα κομμάτι το οποίο μας βοηθάει η προσέγγιση μας στην κουλτούρα πρόληψης είναι η εταιρική μας φήμη, η οποία θεωρούμε ότι ενισχύεται έχοντας αυτή την κουλτούρα. Θεωρούμε ότι τα αποτελέσματα της εταιρείας το δείχνουν και αυτό. Και επίσης το employer branding, που είναι σημαντικό για μας, θεωρούμαστε ένας επιθυμητός χώρος εργασίας, εφόσον έχουμε χαμηλό ή καθόλου αριθμό εργατικών ατυχημάτων. Τέλος, θεωρώ ότι ως μέλη και του UNGC, το να στηρίζουμε την υγεία και την ασφάλεια είναι βασικός πυλώνας της ESG στρατηγικής μας, οπότε θεωρούμε ότι στηρίζεται η βιώσιμη ανάπτυξη με αυτόν τον τρόπο. Πάνω κάτω αυτά, κλείνοντας, ήθελα να πω ότι με τη συνεργασία μας και με το UNGC και με το ΕΛΙΝΙΑΕ, την εκπαίδευση και τη συνεχή επιμόρφωση
και ενδυνάμωση των ανθρώπων μας, θεωρούμε και θέλουμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε ακόμα περισσότερο την υγεία και την ασφάλεια κομμάτι και της εταιρικής μας κουλτούρας και ταυτότητας, και επίσης θέλουμε να διαμορφώσουμε ένα περιβάλλον εργασίας, ένα εργασιακό χώρο, όπου η ασφάλεια αποτελεί δείγμα σεβασμού προς τον άνθρωπο, προς τον συνάνθρωπο, στα πλαίσια και των υπόλοιπων στόχων μας για την βιώσιμη ανάπτυξη. Οποιαδήποτε ερώτηση έχετε, βεβαίως να σας απαντήσω ευχαρίστως. Ευχαριστούμε πολύ. Μόλις τελειώσουμε και με την επόμενη παρουσίαση, θα δεχτούμε ερωτήσεις. Μας περιγράψατε πολύ έτσι δομημένα τον τρόπο με τον οποίο δουλεύετε το κομμάτι της υγείας και της ασφάλειας. Η εκπαίδευση πάντα σε όλα τα ζητήματα είναι βασικός πυλώνας και μου άρεσε πολύ και αυτό με την ανατροφοδότηση ουσιαστικά που παίρνετε από τους ίδιους τους εργαζόμενους σε σχέση με κινδύνους που μπορεί να μην έχετε προβλέψει, που είναι μια μέθοδο που την εφαρμόζουμε σε όλα τα ζητήματα της βιώσιμης ανάπτυξης. Δηλαδή, για να βρούμε τα ουσιαστικά μας θέματα, χρειαζόμαστε αυτή την ανατροφοδότηση από ενδιαφερόμενα μέρη, στα οποία φυσικά ανήκουν και εργαζόμενοι. Να προχωρήσουμε παρακάτω στην επόμενη παρουσίαση ομιλία από τον κύριο Στέφανο Ζαχάρο, Technical και Safety Manager της Zomat. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας. Ονομάζομαι Στέφανος Ζαχάρος, είμαι ο τεχνικός διευθυντής της εταιρείας και τεχνικός ασφαλείας εδώ και 23 χρόνια και υπεύθυνος διαχείρισης ενέργειας στο κομμάτι του sustainability, όπως το αναφέρουμε και εμπλεκόμαστε όλοι εδώ. Να μοιραστώ την οθόνη μου για να ξεκινήσω την παρουσίαση. Okay. Ωραία. Είναι ορατή? Ναι. Θα σας πω δύο πράγματα στην αρχή για την εταιρεία μας, για την Zomat. Δεν θα σας κουράσω. 45 χρόνια αναπτυξιακής πορείας. Έχουμε 3 μονάδες παραγωγής. Μία στην Ελλάδα, στον Άγιο Αθανάσιο, που είναι και βασική έδρα της εταιρείας. Μία στη Ρουμανία και μία στη Σερβία, με παρουσία σε 80 χώρες και 5 θυγατρικές στο εξωτερικό. Οι 2 παραγωγικές, Ρουμανία, Σερβία, και 3 εμπορικές. Σλοβενία, Κροατία και Βουλγαρία. Εδώ βλέπετε μια γενική άποψη των εγκαταστάσεων στη Θεσσαλονίκη, στον Άγιο Αθανάσιο. Εδώ είναι στην Αθήνα τα γραφεία μας. Η θυγατρική μας στη Ρουμανία, παραγωγική και αυτή, και η θυγατρική μας στο Βελιγράδι, επίσης παραγωγική. Εδώ βλέπετε ένα χάρτη γενικό περίπου που εξάγουμε, και θα δείτε ότι υπάρχουν εξαγωγές σε πάρα πολλές χώρες και σχεδόν σε όλες τις υπήρους της Ιφιλίου. Κλείσαμε το 2024 με 114 εκατομμύρια κύκλο εργασιών και έχουμε αυτή τη στιγμή 23,5 εκατομμύρια επενδύσεις σε εξέλιξη, με ένα δίκτυο εξωστρέφειας 50%. Εδώ βλέπετε την ανάπτυξη του ομίλου από το 2020 μετά την πανδημία. Είναι συνεχώς θετικό και αυξανόμενο. Αυτή τη στιγμή αριθμούμε 653 άτομα στην εταιρεία, 46 στην Ελλάδα, 27 στο εξωτερικό και 109 είμαστε μηχανικοί ή χημικοί. Και έχουμε 8 κατηγορίες προϊόντων που τα στηρίζουμε με 7 χημεία R&D και 3 χημεία ποιοτικού ελέγχου σε 350 προϊόντα. Για να πάμε στο βασικό θέμα αυτού του σεμιναρίου, όσον αφορά την υγεία και την ασφάλεια στο ποιοτικό περιβάλλον μιας βιομηχανίας, όπως αναφέρω κιόλας. Τα δεδομένα μας ποια είναι? Έχουμε 4 παραγωγικές μονάδες στις ίδιες εγκαταστάσεις. Παράγουμε κονιάματα, ρευστά, πολυουρεθανικά και διεγκωμένη πολυστερίνη. Έχουμε ένα logistics center με 200 περίπου οχήματα φορτηγά, τα οποία μπαινοβγαίνουν στις εγκαταστάσεις μας καθημερινά, 150 γεωταχή εργαζομένων και στελεχών και 50 και περονοφόρα, τα οποία κινούνται και αυτά μέσα στις εγκαταστάσεις μας. Έχουμε χημεία, όπως είπαμε, έρευνας και ανάπτυξης και ποιοτικού ελέγχου, γραφεία διοίκησης και εργοστασίου και έχουμε και οργανωμένο τμήμα συντήρησης. Καταλαβαίνετε, αυτό το μείγμα από μόνο του είναι πολύπλοκο. Έχουμε ποιες απαιτήσεις λαμβάνουμε υπόψη μας. Έχουμε νομοθετικές απαιτήσεις, ελληνική νομοθεσία, κανονισμούς Ευρωπαϊκής Ένωσης, ΕΛΟΤ, ΣΕΒΕΖΟ, που εμπίπτουμε στην νομοθεσία ΣΕΒΕΖΟ, CLP, REACH, ADR και ATEX.
Η πολυπλοκότητα που ενδείκνυται τώρα. Έχουμε 4 μονάδες παραγωγής διαφορετικές, εναλλασσόμενες βάρδιες, διαφορετικές τεχνολογίες αναγραμμή παραγωγής και μέσα σε όλα αυτά έχουμε εργολάβους και επισκέπτες και μεταφορές και εξωτερικούς παράγοντες. Αυτά τα δύο τα στοιχεία είναι και τα πιο επικίνδυνα πολλές φορές, γιατί δεν είναι τόσο καλά ελεγχόμενα και προσπαθούμε να τα είναι όσο γίνεται καλύτερα. Οι πρώτες ύλες έχουμε βλαβερές, έφλεκτες, τοξικές, διαβρωτικές, ερεθιστικές και επικίνδυνες για το περιβάλλον. Οπότε έχουμε την ανάγκη, επειδή εμπίπτουμε σε πάρα πολλές νομοθεσίες, GHS, CLP, NFPA, πρέπει να μετασχηματίσουμε να οπτικοποιήσουμε την ετικέτα, έτσι ώστε να είναι πάρα πολύ εύκολο με barcode, QR code, για να μπορεί να βρίσκει ο χειριστής την αντίστοιχη πληροφορία. Πρέπει να αυτοματοποιήσουμε διαδικασίες, έτσι ώστε να μπορούμε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί όταν σχεδιάζουμε μια μονάδα. Καθότι αυτό που θέλω να πω είναι ότι εντός της εταιρείας όλες οι μονάδες σχεδιάζονται από εμάς. Οπότε ξεκινάμε με ένα αρχικό βασικό μπλοκ διάγραμμα πώς πρέπει να κινηθούμε και καταλήγουμε σε ένα τελικό σχέδιο που είναι αυτό, το οποίο υλοποιείται στην οθόνη του χειριστή, για να μπορεί να βλέπει πάρα πολλά στοιχεία και όσο γίνεται περισσότερη πληροφορία να την έχει μπροστά του. Τεχνολογική υποστήριξη. Αυτή τη στιγμή τρέχουμε ένα ψηφιακό μετασχηματισμό όλου του ομίλου, όπου προσπαθούμε λειτουργούμε ήδη 2 χρόνια με το SAP σε επίπεδο ομίλου και έχουμε και διασύνδεση όλων των διαδικασιών μέσω Microsoft Power Apps, Teams, Office, Outlook και όλα τα σχετικά. Θέλουμε να κάνουμε την καταγραφή συμβάντων όσο γίνεται πιο εύκολη, να μπορεί κάποιος με ένα κινητό να μπορεί να καταγράφει το συμβάν και να τα αποστέλει απευθείας στο SAP. Αυτή τη στιγμή το κάνουμε χειροκίνητα στο SAP, αυτό είναι το μέλλον. Κάνουμε μετρήσεις σε όλη την εγκατάσταση για να μπορούμε να ελέγχουμε την υγεία των εργαζομένων μας, και αυτό είναι όχι μόνο στην παραγωγή και στην αποθήκη και στον χώρο φορτώσεων, και έχουμε ένα ευρύ αριθμό από οι πρώτες ύλες που πρέπει να ελέγχουμε, διότι είναι επικίνδυνες. Κάνουμε τακτικές επιθεωρήσεις και στους εξωτερικούς και στους εσωτερικούς χώρους, με αναθέσεις εργασιών μέσω των Power Apps της Microsoft, έτσι ώστε να ξέρω ο καθένας τι έχει να κάνει και με deadline πότε πρέπει να τα υλοποιήσει. Έχουμε εκτός από τις εσωτερικές, έχουμε και εξωτερικές επιθεωρήσεις. Ελληνική αστυνομία, επιθεώρηση εργασίας, πυροσβεστική, πολιτική προστασία, γενικό χημείο του κράτους, διεύθυνση περιβάλλοντος, προμηθευτές πρώτων υλών, πελάτες. Και αν σας κάνει εντύπωση προμηθευτές πρώτων υλών, κάποιοι προμηθευτές για να μας προμηθεύσουν, περνάμε audit από αυτούς. Πρόσφατα, αυτές τις μέρες είχαμε ένα audit από την ΑΝΤΕΟ, γιατί είμαστε προμηθευτές του Leroy Merlin, οπότε πρέπει να πληρώνουμε κάποιες προϋποθέσεις. Όλες οι ιδεολογικές ενέργειες ελέγχονται μέσα από το SAP. Ο κάθε χειριστής και ο κάθε ένας που έχει κάποια διορθωτική ενέργεια πρέπει να την περάσει μέσα στο SAP, έτσι ώστε αυτή να γίνει πρόγραμμα και να προχωρήσει στον αντίστοιχο υλοποιητή. Οπότε μαζεύουμε όλες αυτές τις ενέργειες και ξέρουμε ποιος έχει να κάνει τι ανά πάσα ώρα και στιγμή. Τηρούμε ημερολόγιο εργασιών, βγάζουμε δείκτες υγείας και ασφάλειας κάθε χρόνο, τους βασικούς δείκτες. Νομίζω είναι και πιο σημαντική, όλα τα υπόλοιπα είναι για να μπορούμε να είμαστε πιο στοχευμένοι σε κάποια σημεία. Διάφορες μελέτες εντός που κάποιες υλοποιούμε εμείς, κάποιες με εξωτερικούς συνεργάτες. Γραπτή εκτίμηση επαγγελματικού κινδύνου, μελέτη ATEX, μελέτη ΣΕΒΕΖΟ. Επενδύουμε στους ανθρώπους μας. Έχουμε εκδώσει και εμείς ένα εγχειρίδιο εκπαίδευση εργαζομένων σε θέματα υγείας και ασφάλειας, το οποίο το παίρνει ο εκάστοτε εργαζόμενος που εισέρχεται στην εταιρεία μαζί με το induction από το HR και από τον τεχνικό ασφαλείας, παίρνει και αυτό το βιβλιαράκι, έτσι ώστε να μπορέσει να είναι όσο γίνεται καλύτερα εκπαιδευμένος κατά τη διάρκεια της εργασίας του, στο ξεκίνημα τουλάχιστον, που είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Κάνουμε συνεχείς εκπαιδεύσεις, τακτικό ιατρικό έλεγχο του προσωπικού με οργανωμένο αρχείο εξετάσεων, στο οποίο βέβαια έχει πρόσβαση μόνο ο γιατρός. Ακολουθούμε την τελευταία τριετία στη συνεργασία με το HR ένα πρόγραμμα Train the Trainers, όπου εκπαιδευόμαστε εμείς εντός της εταιρείας για να εκπαιδεύσουμε τους υπόλοιπους συναδέλφους μας. Ένα τέτοιο σημαντικό πρόγραμμα τρέχει όσον αφορά το κομμάτι των πρώτων βοηθειών, που έχουμε εκπαιδευτεί 3 άτομα εντός της εταιρείας και εμείς κάνουμε τα σεμινάρια πρώτων βοηθειών και πιστοποιούμε τους συναδέλφους μας ότι είναι διασώστες για να προσφέρουν πρώτες βοήθειες. Κάνουμε ISOPA trainers, εκπαιδεύουμε ISOPA trainers, οι οποίοι είναι για το ISOPA είναι από το isocyanides, που είναι τοξικές πρώτες ύλες
Είναι ένας ευρωπαϊκός οργανισμός, έτσι ώστε να μπορούμε να χειριζόμαστε αυτές τις τοξικές ύλες που είναι και πολύ επικίνδυνες για την υγεία και όπως είπα προηγουμένως είμαστε εκπαιδευτές πρώτων βοηθειών. Προσπαθούμε να έχουμε όσο γίνεται περισσότερο δεδομένα από τους εργαζομένους. Έχουμε ερωτηματολόγιο υγείας και ασφάλειας για να παίρνουμε το feedback. Και σε όλο αυτό το κομμάτι, εκτός από τα σεμινάρια του προσωπικού, έχουμε και σεμινάρια εργολάβων. Κάθε χρονιά βγάζουμε πρόγραμμα σεμιναρίων, το οποίο το ακολουθούμε όσο γίνεται πιο πιστά. Βέβαια, υπάρχουν variations όσον αφορά την ημερομηνία, ανάλογα με την παραγωγή και το φόρτο και τις εκάστοτε ανάγκες στην παραγωγή ή στην αποθήκευση ή στις φορτώσεις, αλλά προσπαθούμε να το τηρούμε τουλάχιστον προς τον αριθμό. Εκδίδουμε οδηγίες εργασίας, έτσι ώστε να είναι αυτές εύκολες και κατανοητές, να μπορεί ο καθένας να λειτουργήσει εντός της εταιρείας ακόμη και από την πρώτη μέρα. Και οι εργολάβοι, που είναι το πιο δύσκολο κομμάτι από όλα, γιατί είναι συνέχεια διαφορετική, είναι συνέχεια άλλα άτομα και ούτω καθεξής. Συμφωνητικά, εκπαιδεύσεις, σχέδια υγείας ασφάλειας, κανονισμό εργασίας. Μετράμε τα εκρήξιμα σε περιοχές που έχουμε διαλύτη και πρέπει να κάνουμε επέμβαση φρόγας μέσα σε αυτό το σημείο. Άδειες θερμών εργασιών για να μπορεί να μπει ο εργολάβος μέσα να δουλέψει. Εδώ βλέπετε ενδεικτικά ένα σχέδιο υγείας ασφάλειας, το οποίο το εκδίδει ο εργολάβος και εμείς το συνυπογράφουμε. Άδεια θερμών εργασιών, πιστοποιητικό απαλλαγής από επικίνδυνα αέρια για να μπορούμε να δουλέψουμε σε κλειστούς χώρους, παρουσία διαλύτη, απουσία διαλύτη γιατί τον έχουμε εξαλείψει. Και τώρα οι νέες τεχνολογίες που προφανώς και θα παίξουν καθοριστικό ρόλο. Στην συνέχεια, πλήρη αξιοποίηση των πληροφορικών συστημάτων SAP και Microsoft, με την ενσωμάτωση φυσικά του AI και κάποια άλλα τα οποία είναι πιο minor, όπως είναι το 5S Analytics System, θέλουμε να εφαρμόσουμε αυτό σε όλα τα Clark, να μπορούν να ανοιχνεύουν τον πεζό και έχουμε σκοπό να κάνουμε αποθήκη πυκνής αποθήκευσης για να ελεγχιστοποιήσουμε την διεπαφή μεταξύ των ανθρώπων και των πυρονοφόρων να είναι τελείως διαχωριστημένα μεταξύ τους. Μια γενική άποψη της νέας μονάδας που παράγουμε πολυστερίνη. Αυτά είχα να πω εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Είναι πάντα πολύ ενδιαφέρον ακούγοντας έτσι πρώτα λίγο το πλαίσιο ή το θεωρητικό υπόβαθρο ή τους κανόνες, να ακούμε πώς όλα αυτά εφαρμόζονται στην πράξη. Παναγιώτα, θα μου επιτρέψεις εδώ να παρέμβω. Ένα λεπτό να έχω και εικόνα. Ναι, σας βλέπουμε. Είμαι η κυρία Δασκαλάκη, η πρόεδρος του Global Compact και θέλω να πω πόσο εντυπωσιάστηκα από τον τρόπο που προσεγγίζεται απ' αρχής το θέμα, βάζοντας τους κινδύνους και σιγά σιγά, βήμα-βήμα, έχετε καλύψει τα πάντα. Είναι διδακτορικό αυτό που έχετε κάνει στην εταιρεία σας. Είμαστε πολύ περήφανοι που είσαστε μέλος μας. Πάρα πολύ. Είσαστε μέλος παράδειγμα για το θέμα αυτό και πραγματικά μπράβο σας. Πραγματικά μπράβο σας. Έχετε ένα δύσκολο τομέα, αλλά έχετε καταλάβει τη σοβαρότητά του και μακάρι όλοι να την καταλαβαίνουν, διότι τελικά οι κερδισμένοι επιχειρηματικά, για να μην νομίζουμε, δεν είναι χάρη στους εργαζόμενους όλα αυτά, είναι και η βιωσιμότητα της ίδιας της εταιρείας. Είναι η βιωσιμότητα όλων, του περιβάλλοντος της εταιρείας, φυσικά των εργαζομένων. Πράγματι, είμαι πανευτυχής που σας άκουσα σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ αυτό που θέλω να πω περισσότερο είναι ότι αυτό δεν είναι δουλειά ενός ανθρώπου, προφανώς έτσι. Δηλαδή εγώ θέλω να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τους εργαζομένους της ΟΜΑΤ που βοηθάνε, παρατηρούν, διορθώνουν και προσπαθούμε σε ένα δύσκολο επιχειρηματικό περιβάλλον, όπως είπατε, να είμαστε και στον τομέα της υγείας και ασφάλειας στα πιο ψηλά στάνταρ που μπορούμε να είμαστε. Και εδώ αυτό που έχω να πω είναι ότι εκτός από την συνεργασία των συναδέλφων, έχουμε και την αμέριστη κάλυψη από τη διοίκηση στο να υλοποιούμε πράγματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό είναι στρατηγική, όπως έχουμε πει. Νομίζω, Παναγιώτα μου, κυρία Λαμπροπούλου, ότι πρέπει να κάνουμε και ένα peer group για τα εργασιακά, για αυτό το θέμα και στη συνεργασία με το ΕΛΝΙΕ και να παρουσιάζονται τέτοια πράγματα και να μοιράζονται με τα μέλη. Βεβαίως. Και ευχαριστούμε πολύ την Ιζωμάτ και εσάς προσωπικά. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ακούσαμε από όλους πολύ ουσιαστικές τοποθετήσεις και λάβαμε και χρήσιμες πληροφορίες και παραδείγματα.
Θα περάσω λίγο σε κάποιες ερωτήσεις που βλέπω ότι έχουμε. Λοιπόν, βλέπω εδώ μία ερώτηση, αν κάνετε καταγραφή των near misses ατυχημάτων και αν ναι, είναι μόνο εθελοντικά. Υπάρχουν δυσκολίες στην υλοποίηση της καταγραφής. Ποιος απαντάει? Πω. Όποιος θέλει από τους δυο σας. Είναι προς τις εταιρείες από ό,τι καταλαβαίνω, οπότε όποιος από τους δύο θέλει να απαντήσει, ελεύθερα. Ή και οι δύο. Δεν έχουμε... Μ' ακούτε? Ναι, ναι. Εμείς ναι, κάνουμε καταγραφή των near misses ατυχημάτων. Ό,τι μας έρχεται, αυτό είναι το θέμα μας, ότι θέλουμε να μας έρχονται όλο και περισσότερα, γιατί είναι σίγουρο ότι όταν είναι τόσοι εργαζόμενοι σε ένα χώρο εργασίας, σίγουρα αυτά συμβαίνουν, υπάρχουν πράγματα που δεν μαθαίνουμε, παρολίγων ατυχήματα. Ό,τι όμως μας έρχεται, το καταγράφουμε, προσπαθούμε βέβαια να το λύσουμε άμεσα, έτσι, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά ό,τι μας έρχεται το καταγράφουμε. Το θέμα μας είναι να μας έρχονται ακόμα περισσότερα. Θα συμφωνήσω και με τον συνάδελφο, γιατί το θέμα της στα νέα δεν είναι να το καταγράψεις, είναι να το μάθεις, έτσι. Δηλαδή, πολλά δεν τα λένε. Οπότε, ό,τι φτάνει μέχρι το επίπεδο το οποίο πρέπει να καταγραφεί, θα καταγραφεί και θα αντιμετωπιστεί κανονικά σαν εργατικό ατύχημα. Εκτός από το κομμάτι των ασφαλιστικών αποζημιώσεων, έτσι, που αυτό μετά πηγαίνει, το εργατικό πηγαίνει αλλού. Οπότε, ναι, καταγράφεται και λαμβάνονται και διορθωτικές ενέργειες και όλα τα σχετικά που πρέπει να γίνουν. Και άλλη μια ερώτηση, νομίζω ότι είναι μάλλον για το ίδιο θέμα, αν καταμετράτε τα παρολίγων ατυχήματα ή να έχει απαντηθεί πως από την μόλις τώρα. Έχουμε άλλη μια ερώτηση, ποια κατά τη γνώμη σας είναι η σχέση μεταξύ των νόμων 3850 του 2010 και 5239 του 2025. Αυτό μάλλον αφορά εσάς, κύριε Ταργουτζίδη. Ναι, ήδη δακτυλογραφώ το απαντάω. Δεν ξέρω αν θέλετε να απαντήσετε, να το ακούσουν και οι υπόλοιποι. Μπορεί να έχει ενδιαφέρον και για άλλους που είναι online. Πώς... είστε mute. Δεν σας ακούμε. Απαντάω και προφορικά. Υπάρχουν κάποια σημεία που είναι κοινά. Το γενικό πλαίσιο σαφώς δεν αλλάζει ριζικά, οπότε επαναλαμβάνεται. Υπάρχουν όμως και σημεία στα οποία έχουμε κάποιες συμπληρώσεις, όπως τα καθήκοντα, οι ειδικότητες τεχνικών ασφαλείας, τα καθήκοντα του συντονιστή κτλ. Και υπάρχουν και κάποια σημεία τα οποία είναι εντελώς καινούρια, όπως η εκπαίδευση των εργαζομένων σε πρώτες βοήθειες κτλ. Οπότε είναι μια εξέλιξη με κάποια κοινά σημεία, κάποιες μικρές βελτιώσεις και κάποια νέα σημεία. Υπάρχουν όλα λοιπόν. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι παραμένει ο 3850, έχουν γίνει σημαντικές αλλαγές πάνω σε αυτό. Οπότε πρέπει να βασιζόμαστε πλέον στο νέο νόμο. Μάλιστα. Άλλη μια ερώτηση. Η εξέταση από το γιατρό εργασίας για την καταλληλότητα πρέπει να γίνεται πριν ή μετά την πρόσληψη. Ποια είναι η πρακτική που εφαρμόζεται? Η εξέταση πρέπει να γίνεται πριν, μετά την πρόσληψη κανονικά του εργαζόμενου, αφού προσληφθεί, ώστε να μην υπάρχει διάκριση, εκτός βέβαια από κάποιες περιπτώσεις όπου είναι αναγκαίο. Δηλαδή αν δεν υπάρχει τρόπος, είναι τέτοιο το θέμα της υγείας, το οποίο δεν επιτρέπει καθόλου την απασχόληση. Αλλά γενικότερα θα πρέπει να γίνεται μετά αφότου γίνει η πρόσληψη του εργαζόμενου, ώστε να προσαρμοστεί η εργασία στον εργαζόμενο. Γιατί η υγεία και ασφάλεια της εργασίας δεν είναι για να αποκλείει εργαζόμενους, αλλά για να προσαρμόζει την εργασία στους εργαζόμενους. Απλά να συμπληρώσω αυτό, ότι εμείς με την πρόσληψη συζητάμε κάποιες ιατρικές εξετάσεις για να ξεκινήσουμε κατευθείαν και τον ιατρικό φάκελο. Έτσι. Δηλαδή, αφού το υπογράψει ο εργαζόμενος, μας παραδίδει και τις εξετάσεις, πηγαίνει στο γιατρό να πάρει βεβαίως καταλληλότητες και να ανοίξει ο ιατρικός φάκελος απευθείας. Αλλά είναι πάντα μετά την πρόσληψη. Αλλά είναι μετά την Πάντα πρόσληψη. μετά την πρόσληψη. Δηλαδή, έχει γίνει το offer, έχει γίνει αποδοχή, έχει υπογραφεί η σύμβαση και μετά μας προσκομίζει τις εξετάσεις του για να ανοίξει ο ιατρικός φάκελος στο πρώτο διαθέσιμο ραντεβού που θα έχει ο γιατρός εργασίας. Μάλιστα. Δηλαδή, οι Αυτές οι ερωτήσεις είναι ερωτήσεις. κυρίως σε σώματα ασφαλείας και τα λοιπά, στρατό και τα λοιπά. Αυτές είναι οι ειδικές περιπτώσεις που ανέφερα. Σε όλες τις επιχειρήσεις γίνεται μετά την πρόσληψη. Υπάρχει μια ερώτηση για την τεχνητή νοημοσύνη και αν αυτή θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για να βελτιώσει
την αποφυγή ατυχημάτων και τα μέτρα που λαμβάνονται. Να απαντήσω εγώ. Ποιος θέλει, ναι. Ήδη χρησιμοποιείται. Ήδη υπάρχουν πολλές εφαρμογές οι οποίες χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για την αποφυγή ατυχημάτων. Πρέπει να πούμε ότι η νέα τεχνολογία δεν είναι απειλή για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Στο μεγαλύτερο μέρος είναι μια ευκαιρία να βρούμε εργαλεία με τα οποία θα μπορέσουμε να κάνουμε πιο ασφαλείς διαδικασίες, πιο ασφαλείς ρυθμίσεις στους χώρους εργασίας κτλ. Υπάρχουν σαφώς και κίνδυνοι στις νέες τεχνολογίες από την ψηφιοποίηση, αλλά γενικά δεν είναι κάτι το οποίο είναι αρνητικό γενικά η τεχνολογία. Είναι ευκαιρίες. Υπάρχουν πολλές εφαρμογές. Ήδη είχε και αντίστοιχη ημερίδα το Υπουργείο Εργασίας την προηγούμενη εβδομάδα, που είναι η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα, η οποία είναι αφιερωμένη στην υγεία και ασφάλεια, στις νέες τεχνολογίες για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις, οποίες μπορεί να δει κάποιος και σε case study στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Υγεία και Ασφάλεια στην Εργασία. Βλέπω εδώ μία ερώτηση για την Ευρωπαϊκή Στρατηγική που περιλαμβάνει χρηματοδότηση και τεκμηρίωση, που συνδέονται βέβαια αυτά με τη βιώσιμη ανάπτυξη, όπως αναφέρεται και στην ερώτηση. Και η ερώτηση είναι για το αν υπάρχουν αντίστοιχες προβλέψεις ή μέτρα στην Εθνική Στρατηγική. Κοιτάξτε, χρηματοδότηση συνδέεται με όλα. Αν δεν υπάρξει χρηματοδότηση για κάτι, καταλαβαίνουμε ότι η πρόοδος μπορεί να είναι μειωμένη. Εφόσον έχουμε τόσες πολλές προκλήσεις, σαφώς και πρέπει να υπάρξει χρηματοδότηση για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία, το οποίο είναι γενικώς αναγνωρισμένο ότι δεν είναι επαρκής χρηματοδότηση για την έρευνα στην υγεία και την ασφάλεια στην εργασία, όχι μόνο στη χώρα μας, πανευρωπαϊκά. Είναι ένα θέμα που τίθεται σε όλα τα συνέδρια. Οπότε η χρηματοδότηση της έρευνας λοιπόν για τους νέους κινδύνους είναι απαραίτητη. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε νέους κινδύνους όπως ψυχοκοινωνικοί κίνδυνοι που λέμε, νέες μορφές εργασίας κτλ. Χωρίς να υπάρξει μια έρευνα. Και η έρευνα, όπως και όλα τα πράγματα, χρειάζεται χρηματοδότηση. Η τεκμηρίωση είναι ακριβώς το αποτέλεσμα της έρευνας, ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε θεσμοθέτηση μέτρων. Οπότε αυτή η αλυσίδα που λέγαμε ότι συμπιέζεται είναι απαραίτητη όμως. Επειδή συμπιέζεται δεν σημαίνει ότι πρέπει να την εγκαταλείψουμε, είναι κάτι στο οποίο πρέπει να επενδύσουμε πιο εντατικά, ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε μελλοντικές προκλήσεις. Μάλιστα. Μια ερώτηση προς τον κύριο Ζαχάρο. Πόσο έχει βοηθήσει το γεγονός ότι είστε τεχνικός διευθυντής και safety manager, πόσο αυτό βλέπει το γεγονός της θέσης σας αυτή έχει βοηθήσει στην αμεσότητα των παρεμβάσεων και στην υλοποίηση των λύσεων? Εντάξει, όλα έχουν θετικά και αρνητικά. Δηλαδή, το γεγονός ότι είμαι τεχνικός ασφαλείας και τεχνικός διευθυντής την ίδια στιγμή βοηθάει στο γεγονός ότι είναι πιο άμεσες οι αποφάσεις. Δηλαδή, όταν δω κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι ανασφαλές, διορθώνεται άμεσα. Το αρνητικό στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι, όπως και όλοι οι άλλοι, και εγώ εξοικειώνομαι κάποιες φορές. Οπότε κάποια πράγματα τα οποία πιθανόν να είναι κάπως επικίνδυνα, να μην τα βλέπω γιατί τα βλέπω κάθε μέρα. Έτσι. Οπότε η εισαγωγή νέων ανθρώπων εντός της ομάδας υγείας και ασφάλειας, για παράδειγμα, είναι μία λύση αυτού του θέματος. Έτσι. Ή οι πολλές επιθεωρήσεις που μπορεί να κάνουμε, ανεξαρτήτως ποιος θα κάνει την επιθεώρηση, θα την κάνει κάποιος από τα γραφεία, προς την παραγωγή, θα την κάνει κάποιος από την παραγωγή προς τα γραφεία και πάλι. Δηλαδή, προσπαθούμε τουλάχιστον στο κομμάτι αυτό να φέρνουμε μάτια απ' έξω, να βλέπουν αυτά τα οποία εμείς βλέπουμε κάθε μέρα και να μην έχουμε τόσο μεγάλο πρόβλημα. Να βρίσκουμε και αυτά που δεν μπορούμε να δούμε εμείς. Έτσι, γιατί η εξοικείωση είναι μια μεγάλη δυσκολία στο καθημερινό επάγγελμα. Μία ερώτηση που έτσι έχει τεθεί από πολλούς είναι με ποιο τρόπο ουσιαστικά κινητοποιούμε, ενεργοποιούμε τους εργαζόμενους να αναφέρουν μία ασφαλή, ας πούμε, συνθήκη, κατάσταση, ένα παρολίγο ατύχημα. Δεν ξέρω μήπως θέλετε εσείς να απαντήσετε, κύριε Φρέστα, σε αυτό. Κοιτάξτε, ναι, εγώ θα σας πω σαν HR, ας πούμε, τι θέλουμε και πρέπει να κάνουμε. Αρχικά, ένας εργαζόμενος, για να αναφέρει κάτι, πρέπει να νιώθει άνετα να αναφέρει κάτι. Έτσι. Δηλαδή, είναι σφάλμα της επιχείρησης, είναι σφάλμα ενός μηχανήματος, είναι κάτι πήγε στραβά. Πρέπει να νιώσει άνετα για να το αναφέρει. Αν δεν νιώθει άνετα, αν νιώθει ότι μπορεί να έρθει να το πει ή να το αναφέρει σαν παράπονο ή σαν και αυτό να έχει επιπτώσεις, δεν θα το κάνει ποτέ.
Με αποτέλεσμα αυτό, κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα οδηγήσει σε ένα τραυματισμό ενδεχομένως. Οπότε, αρχικά πρέπει μέσω των διάφορων πολιτικών που έχουμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα, την υγεία και την ασφάλεια, τον χειρίδιο που έχουμε των νέων εργαζομένων. Παντού αναφέρονται τρόποι και ενθαρρύνονται οι εργαζόμενοι να συζητάνε οποιοδήποτε προβληματισμό έχουν. Σε αυτούς τους προβληματισμούς είναι και οι συνθήκες στον χώρο εργασίας. Αρχικά δηλαδή τους κάνουμε να νιώσουν άνετα. Μετά είναι πολύ σημαντικό να φτιάξουμε διάβλους επικοινωνίας ώστε να μπορούν να το επικοινωνήσουν αυτό. Γιατί μπορεί να μην νιώθουν άνετα, να μην νιώθει άνετα κάποιος να το επικοινωνήσει με τον άμεσα προϊστάμενό του, να μην νιώθει άνετα να το επικοινωνήσει με τον τεχνικό διευθυντή. Πρέπει όμως να το επικοινωνήσει με κάποιον στη διοίκηση. Οπότε τους δίνουμε τρόπους ανώνυμους και επώνυμους για να επικοινωνήσουν μαζί μας και μέσω της ιστοσελίδας, όπου ανώνυμα μπορούν να αναφέρουν κάτι, οποιοδήποτε προβληματισμό, και μέσω των κοιτίων παραπώνων και άμεσα σε εμάς, δηλαδή κατά πρόσωπο. Έχουμε μια σειρά τρόπων επικοινωνίας, ανώνυμων και επώνυμων, που τους λέμε χρησιμοποιήστε τους. Έχουμε και whistleblowing policy, είναι και procedure που είναι για σοβαρά πράγματα, έτσι, σοβαρές παραλήψεις. Δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει, ευτυχώς. Μέχρι τώρα δεν έχει χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε. Εγώ σας λέω σε πιο ανεπίσημο επίπεδο, δηλαδή σε κάτι που παρατηρεί κάποιος στην καθημερινότητά του. Τον ενθαρρύνουμε, του περνάμε την κουλτούρα ότι ναι, μπορείς να το πεις, δεν είναι κακό, δεν θα έχει επιπτώσεις, και του δίνουμε τρόπους για να το κάνει αυτό. Εντάξει, πολύ σημαντικό να καλλιεργείται μια κουλτούρα ανοιχτότητας. Άλλη μια ερώτηση για να κλείσουμε, η οποία μάλλον έτσι θα είναι και γρήγορη νομίζω η απάντηση, γιατί είμαστε λίγο εκτός χρόνου. Υπάρχει μια ερώτηση για το αν θα πρέπει να πιστοποιούνται οι εργαζόμενοι σε θέματα υγείας και ασφάλειας. Π.χ. ηλεκτρολόγοι, συντηρητές κτλ. Δεν ξέρω, μάλλον κύριε Ταρκουτζίδη, εσείς να απαντήσετε. Ναι, είναι κάτι που εντάξει δεν είναι βέβαια υποχρεωτικό από τον νόμο, αλλά η πιστοποίηση είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι και η πιστοποίηση της εκπαίδευσης εργαζομένων, όχι μόνο των επαγγελματιών, αλλά και η πιστοποίηση των επαγγελματιών είναι κάτι σημαντικό. Σίγουρα διασφαλίζει πολλά πράγματα στον χώρο εργασίας, αλλά συνήθως η πιστοποίηση δεν είναι κάτι το οποίο είναι υποχρεωτικό από την νομοθεσία σε κάποια πράγματα. Σε κάποιες περιπτώσεις είναι υποχρεωτικό. Και η κατάρτιση, η εκπαίδευση γενικά πιστεύουμε και εμείς ότι θα πρέπει να είναι πιστοποιημένη ή τουλάχιστον τυποποιημένη, ώστε να εξασφαλίζεται ένα ελάχιστο επίπεδο. Τώρα, ειδικά για συγκεκριμένα επαγγέλματα που είναι κρίσιμα, όπως ηλεκτρολόγοι, εκεί είναι σίγουρα ένα σημαντικό θέμα. Ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη σε όσους και όσους δεν προλάβαμε έτσι να θέσουμε τις ερωτήσεις τους. Το Global Compact, εντάξει, υπογραμμίζει ότι η υγεία και ασφάλεια είναι θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα και αναπόσπαστο προφανώς μέρος της ηθικής υπεύθυνης επιχειρηματικής συμπεριφοράς. Είναι θέματα τα οποία εντάσσονται στις 10 αρχές, έτσι στον πυλώνα συνθήκες εργασίας και ανθρώπινα δικαιώματα. Έχει μια προσέγγιση το Global Compact και εμπλουτίζει αυτά τα θέματα και με άλλες διαστάσεις της βιωσιμότητας, με την κλιματική αλλαγή, τα αναφέραμε κάποια από αυτά, με την ανθεκτικότητα των εφοδιαστικών αλυσίδων και τη συμπερίληψη βέβαια. Πιστεύω ότι θα έχουμε την ευκαιρία σε επόμενα webinars να τα αναδείξουμε. Ευχαριστώ θερμά όσους και όσους παρακολούθησαν το σημερινό webinar, τις προέδρους μας βεβαίως, που ήταν εδώ καθ' όλη τη διάρκεια, και τους ομιλητές μας. Και θα σας δούμε πολύ σύντομα το επόμενο διάστημα σε επόμενη έτσι συνάντησή μας διαδικτυακή. Δεν ξέρω αν θέλει κάτι κυρία Δασκαλάκη, κυρία Βαρδάνη. Ευχαριστώ και εγώ από πλευράς μου. Ήταν πολύ δημιουργικό. Πιο πολύ από ό,τι περίμενα από την αλήθεια μου. Και άνοιξε δρόμος πραγματικά. Θέλω να επισημάνω και πάλι ότι για τις εταιρείες είναι θέμα στρατηγικής. Δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα που λέμε στο Global Compact αφορούν την υιοθεσία τους από... Κυρία Μπαρδάνη, έχετε ανοιχτό το μικρόφωνο. Αν μπορείτε να έχει, κατά λάθος έχει ανοιχτό το μικρόφωνο.
Εντάξει, ωραία, το έκλεισε. Ναι. Κύριε Δασκαλάκη, σας ακούμε. Έρχονται από τη διοίκηση, από πάνω από τη διοίκηση, από το Διευθύνοντα Σύμβουλο, το Διοικητικό Συμβούλιο και γίνονται μέρος του όλου business plan μιας εταιρείας πλέον. Γιατί πρώτον, γιατί θέλει να είναι, να ακολουθεί τα ESG πρότυπα μεν, αλλά είναι εκεί και για την ανταγωνιστικότητά της, για να υπάρχει και αύριο, να είναι βιώσιμη, όπως λέμε, που δεν είναι μια απλή λέξη το βιώσιμο, είναι επιβίωση κατ' ουσίαν και της ίδιας της εταιρείας. Με αυτή την έννοια σας χαιρετώ κι εγώ και εύχομαι και σε άλλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρία Μπαρδάνη, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να προσθέσετε έτσι. Ναι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να ανοίξω την κάμερα. Είναι κλεισμένη από το σύστημα, αλλά τέλος πάντων ήταν νομίζω πάρα πολύ καλό και ήταν πολύ καλή αρχή που θα μπορούμε να τη συνεχίσουμε. Ωραία. Θα συνεχίσουμε όπως το έχουμε συμφωνήσει. Και όλα αυτά που είπαμε είναι ότι οι συνεργασίες είναι εκείνο που πάντα προσδίδουν ακόμα μεγαλύτερο όφελος σε αυτά τα οποία κάνει ο καθένας από μόνος του. Όταν συνεργαζόμαστε γίνουν διπλάσια και τριπλάσια και πολλαπλάσια αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε πολύ και στη συνέχεια. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.